Θα γελάσετε ίσως με την απορία αυτή, αλλά παρά τα αυτά έχει κάποια σημασία. Τον τελευταίο καιρό ξέρετε ότι ακούγονται πολλά για τον Αντίχριστο, πολλοί έχουν ίσως θορύβηθει, οπότε κάποιος κάποια από εσάς αυθόρμητα γράφει σε ένα χαρτί: μπορούμε να σκοτώσουμε τον Αντίχριστο. Βρε αδελφέ, να απαλλαγούμε από αυτόν και να ησυχάσουμε. Μάλιστα βλέπετε δραστικά μέτρα να σκοτώσουμε τον Αντίχριστο και να γλιτώσουμε. Λοιπόν παιδιά, πρώτα θα ήθελα να σας πω τα εξής. Εμείς βέβαια μπορούμε να σκοτώσουμε. Μπορούμε. Περιμένετε να δείτε πως μπορούμε. Καταρχάς, ο Αντίχριστος σαν πρόσωπο πρέπει να σας πω ότι είναι η συνισταμένη της εποχής της ανομίας και της αποστασίας. Γι' αυτό κατά τον Ευαγγελιστή Ιωάννη αναδύεται από την θάλασσα. Είδα, λέγει, ξέρετε, 3 θηρία είδε ο Ευαγγελιστής Ιωάννης στην Αποκάλυψη. Το πρώτο θηρίο ήταν στον αέρα, είδε ο διάβολος. Το δεύτερο θηρίον όμοιον με το πρώτο, διότι παίρνει τις εξουσίες του από το πρώτο, ανεδύθη από τη θάλασσα. Και το δεύτερο θηρίο, το τρίτο θηρίο, ανεδύθη από την ξηρά. Είναι ο ψευδοπροφήτης. Αυτό το θηρίο, δηλαδή το δεύτερο που αναδύεται από τη θάλασσα και είναι ο Αντίχριστος, δείχνει ότι αφού αναδύεται από τη θάλασσα, που είναι το σύμβολο της ακαταστασίας των εθνών, ότι ο Αντίχριστος είναι το προϊόν, η συνισταμένη, το προϊόν της αποστασίας και της αποστασίας από το Θεό, αποστασίας των λαών από το Θεό και της πληρώσεως της ανομίας. Έτσι τον Αντίχριστο θα τον φέρουν οι άνθρωποι με την έννοια ότι είναι ένα πρόσωπο, πάντα το ξαναλέγω, πρόσωπον, αληθινός άνθρωπος, αλλά είναι όμως το προϊόν αυτής της μεγάλης αποστασίας των λαών της γης. Αυτό είναι το πρώτο σημείο. Οπότε έχουμε την πραγματικότητα ότι ο Αντίχριστος θα έρθει. Βεβαίως μπορεί στις ημέρες μας, μπορεί σε 100 χρόνια, μπορεί σε 500 χρόνια, μπορεί σε 1000 χρόνια, μπορεί σε 1 χρόνο. Δεν το ξέρω με αυτό. Εκείνο, αν με ρωτούσατε, γιατί ξέρετε συνδέεται με τη Δευτέρα του Χριστού παρουσία, η παρουσία του Αντιχρίστου, γι' αυτό ακριβώς και ο χρόνος παρουσίας του είναι άγνωστος, επειδή και ο χρόνος της παρουσίας του Χριστού, της Δευτέρας παρουσίας, είναι άγνωστος. Αλλά χωρίς να σημαίνει με αυτό ότι δεν μπορούμε πάνω κάτω να προσδιορίζουμε μερικά πράγματα, διότι μας έδωσε ο Κύριος αρκετά σημεία για να κατανοήσουμε τον ερχομό και της Δευτέρας του παρουσίας και συνεπώς και του Αντιχρίστου. Έτσι βάσει αυτών κάτι μπορούμε να υπούμε. Τι μπορούμε να υπούμε, χωρίς φυσικά να αναλύσουμε το θέμα το περί Αντιχρίστου? Ότι δεν ξέρω, εγώ έτσι το καταλαβαίνω από κάμποσα χρονιά τώρα, επειδή υπάρχουν μερικά εξαντικειμένου σημεία, όχι εξυποκειμένου, όχι όπως τα καταλαβαίνω εγώ, αλλά όπως είναι πράγματι. Είναι μερικά σημεία εξαντικειμένου που δείχνουν ότι δεν πρέπει να είναι πολύ μακριά η Δευτέρα του Χριστού παρουσία και συνεπώς και η παρουσία του Αντιχρίστου. Είναι μερικά τα οποία έχουν γίνει ή γίνονται και μερικά που αναμένονται να γίνουν. Δεν μοιάζει βέβαια να είναι αύριο το πρωί αυτό, αλλά αντί αυτή η περίπτωση δεν μοιάζει να είναι και πολύ μακριά. Η ιστορία ήδη οδηγείται στο τέλος της. Η παγκόσμιος ιστορία, όχι μόνο των ανθρώπων αλλά και του σύμπαντος ολοκλήρου. Αν θέλετε περισσότερα να ακούσετε και να μάθετε, να έλθετε αύριο βράδυ, πρώτα Θεός, αύριο βράδυ εδώ στον Άγιο Χαράλαμπο, που έχουμε το θέμα μας από τον Άγιο Κύριλλο, είναι η 15η κατήχησής του, που αναφέρεται στην αναδημιουργία του σύμπαντος, ότι όλα παίρνουν τέλος πλέον, όλα τελειώνουν. Έτσι
εμείς, είτε εμείς είτε τα παιδιά μας, όπως και αν έχει το πράγμα, μπροστά σε αυτό το ίδιο πρόσωπο, πώς μπορούμε να σταθούμε? Μπορούμε να το σκοτώσουμε το πρόσωπο αυτό κατά την απορία? Παιδιά, θα εκπλαγείτε αν σας πω ότι μπορούμε να σκοτώσουμε τον Αντίχριστο. Θα μου πείτε πώς? Με την πίστη μας στο θεανθρώπινο πρόσωπο του Χριστού. Εάν μείνουμε σταθεροί στην πίστη μας ότι ο Ιησούς είναι τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Σαφώς λέγει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, ποιος λέγει είναι ο Αντίχριστος? Παρά εκείνος που αρνείται ή την ανθρωπίνη ή τη Θεία Φύση του Χριστού. Αυτός λέγει είναι ο Αντίχριστος. Σαφώς αποτελεί την καρδία όλων των άλλων που μπορεί ο Αντίχριστος σαν πρόσωπο να παρουσιάσει. Πώς μπορούμε λοιπόν να τον σκοτώσουμε? Δηλαδή να τον αθετήσουμε με το να μείνουμε πιστοί, ακλόνητα πιστοί στο θεανθρώπινο πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Και μη στεναχωρήστε, το έργο του σκοτώματός του το αναλαμβάνει άλλος. Μας αποκαλύπτει ο Απόστολος Παύλος στους Θεσσαλονικείς, το γράφει αυτό, ότι ο Κύριος θα τον αναλώσει. Έτσι, αναλώνω, θα πει καταναλώνω, ξοδεύω, δηλαδή θα τον πλήξει με την μάχαιρα, με την ρομφαία του λόγου του. Γι' αυτό, όπως σημειώνει τώρα η Αποκάλυψη, θα βρεθεί με τον διάβολον στη λίμνη του πυρός, την καιωμένη με πυρ και θείον, που δεν είναι τι άλλο παρά η εικόνα της κολάσεως, της αιωνίου κολάσεως. Συνεπώς ο Αντίχριστος ήδη θα αναλωθεί από την παρουσία του Ιησού Χριστού. Έτσι μπορούμε να πούμε ότι μπορούμε να σκοτώσουμε τον Αντίχριστο.